Λοιπόν, θα προσπαθήσουμε να τιμάρουμε μια ταινία dimmer, μια ταινία LED με ένα ντυμεράκι master. Λοιπόν, γι' αυτό χρειαζόμαστε το ντυμεράκι της master για τις ταινίες. Σηκώνει μέχρι 250W, δηλαδή περίπου 20 κάτι μέτρα de ταινία. Ένα φωτικό, ένα βατό απλό, οτιδήποτε. Λέω ταινία βέβαια. Και έχουμε και ένα ρεύμα κοντρολάκι. Πάμε λοιπόν, θα φτιάξουμε. Ο Ηλίας θα κάνει πάλι το θαύμα του. Σε 220V. Βάζω ιδιαίτερο. Και βλέπω ωραία. Λοιπόν, δώσαμε ρεύμα στο φωτικό, βγάλαμε από εκεί ρεύμα 12V και το δώσαμε στο ντυμεράκι. Και τώρα θα δώσουμε από το ντυμεράκι, θα δώσουμε από το dimmer στη λεωτενία. Το κόκκινο είναι συν. Και το μαύρο είναι πλην. Ωραία. Βάλαμε συν και πλην λοιπόν έξω από το ντυμεράκι στη λεωτενία. Πάμε να συνδέσουμε και το μπουτόν. Να σας λοιπόν και το μπουτόν, το οποίο ελέγχουμε το dimmer. Ένα οποιοδήποτε μπουτόν πρέπει να ανοίξει την κάμερα. Ωραία, φτιάξαμε εδώ πέρα. Έχουμε συνδέσει λοιπόν το μπουτόν μας με το dimmer για να ελέγχουμε τη λεωτενία και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε να δώσουμε ρεύμα. Πήρε ρεύμα λεωτενία. Να πατήσουμε το μπουτόν για να την κλείσουμε, να την ανοίξουμε και να την τιμάρουμε. Ωραία, πατώντας παραταμένα το μπουτόν, ανοίγει, τιμάρεται, ανέβει στο full, κλείνουμε και να τη μειώσουμε. Πατώντας παραταμένα, σιγά σιγά πέφτει η φωτεινότητα της λεωτενίας. Ωραία, και κλείνει. Ωραία, τώρα θα προγραμματίσουμε και το control, πατώντας παραταμένα αυτό, δεν κάναμε. Χαμηλώνει, αυξάνει,
κλείνει, ανοίγει. Τέλεια.